εννοώ από την Ανατολική Μεσόγειο και από την Κύπρο και από το Αιγαίο. Ποιος χάνει στην προκειμένη περίπτωση? Διότι αν πούν κάποιοι ότι κερδίζει και η Ελλάδα, από τι κερδίζει η Ελλάδα? Δεν είναι δυνατόν να κερδίζει και η Τουρκία και η Ελλάδα. Οι διαδικασίες που πρέπει να μας οδηγήσουν στην οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας είναι συγκεκριμένες, κύριε Ψήλο. Αναγνώριση του διεθνούς δικαίου της θάλασσας, συνυποσχετικό και Χάγη. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Κατά την άποψή μου αυτή η προσέγγιση έχει δύο στόχους. Έναν βραχυπρόθεσμο και έναν μεσοπρόθεσμο. Ο βραχυπρόθεσμος είναι ο εξής. Να συμμαχίσει η Ελλάδα και η Τουρκία μαζί με το State Department εναντίον του κυρίου Μενέντες και εναντίον της ελληνικής κοινότητας της ΗΠΑ, του ελληνικού λόμπι. Ίσως και εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριε Καλεντερίδη. Αυτό είναι το επόμενο. Για τα F-16 λοιπόν, για να παρακαμφθεί η αντίσταση που προβάλλει ο Μενέντες, πρέπει να παρουσιάσουν κάποια στοιχεία. Αυτά τα στοιχεία που θα παρουσιάσουν στο Κογκρέσο είναι τα εξής. Έχουν εξομαλυνθεί οι σχέσεις της Τουρκίας με την Ελλάδα, δεν έχουμε πτήσεις στο Αιγαίο, άρα δώστε τα F-16. Μία άλλη συμμαχία της Ελλάδας με την Τουρκία εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι αυτή στον ΑΕΜΟ. Στον Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό. Έχει πάρει χαρακτήρα σκανδάλου. Ο κύριος Δημητριάδης, ο προηγούμενος υφυπουργός ναυτιλίας Βασίλης Δημητριάδης στην Κυπριακή Δημοκρατία, αναγκάστηκε να κάνει δήλωση και να πει ότι δέχτηκε προτάσεις από θεσμικούς φορείς της Ευρωπαϊκής Ένωσης να είναι η Κύπρος αυτή που θα υποβάλει υποψηφιότητα για τη θέση του Γενικού Γραμματέα, διότι η Ελλάδα και η Κύπρος είμαστε στην πρώτη κατηγορία των χωρών του ΑΕΜΟ. Ακριβώς. Η Αμερική και η Κίνα είναι στη δεύτερη και η Τουρκία στην τρίτη. Και εμείς προτιμήσαμε να υποστηρίξουμε την Τουρκία εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτή είναι η βραχυπρόθεσμη στόχη. Μεσοπρόθεσμη. Η μεσοπρόθεσμη στόχη είναι να δοθεί μια άλλη υπόσταση στις λεγόμενες διερευνητικές επαφές για να καταλήξουμε σε συμφωνία στα θέματα των κοιτασμάτων. Και επειδή είναι δύσκολο, δεν συμφέρει την Τουρκία να κριθεί το θέμα της οριοθέτησης στη Χάγη, θα πάμε στη λεγόμενη συνδιαχείριση, δηλαδή θα δοθούν ποσοστά στα κοιτάσματα και στα έσοδα από τα κοιτάσματα που θα εξαχθούν στην Ανατολική Μεσόγειο και στην νοτίως της Κρήτης, και έτσι θα ξεπεραστεί και το πρόβλημα που η Τουρκία προβάλλει. Κανένα project ενεργειακό δεν πρόκειται να προχωρήσει χωρίς να συμπεριλαμβάνει την Τουρκία, και μάλιστα τώρα εν μέσω της ελληνοτουρκικής προσέγγισης μας λένε εμείς θέλουμε δίκαιη μοιρασιά. Αυτό κύριε Καλεντερίδη ακούγεται πάρα πολύ ανησυχητικό, ακούγεται θα έλεγα δυσίωνο αν συμβεί, το να υπάρξει μοιρασιά στο Αιγαίο, να απεμπολίσει η χώρα μας κυριαρχικά τις δικαιώματα. Ελπίζουμε να μην συμβεί.